Χαίρετε και καλώς ήρθατε. Στο πρώτο επεισόδιο έκανα κάπως απότομη εισαγωγή, οπότε εδώ θα κάνω μια μίνι εισαγωγή και θα πω ότι είμαι ο Γιώργος, είμαι φυσικός, αλλά έχω και φιλοσοφικά ενδιαφέροντα. Σήμερα θα μιλήσω για ένα ιδιαίτερο θέμα όπου εμπλέκονται δύο από τους πλέον αγαπημένους μου χαρακτήρες, ο φιλόσοφος Νίτσε και ο υπερήρωας Σούπερμαν από τα κόμιξ. Πιο συγκεκριμένα θα αναφερθώ στο πώς ο Σούπερμαν των κόμιξ άπτεται της ιδέας του νιτσεϊκού υπερανθρώπου. Πρωτού αναφερθώ όμως στο κυρίως θέμα, θα ήθελα να ξεκινήσουμε μια άλλη ιδέα. Τα κόμιξ είναι κατά κάποιον τρόπο η σύγχρονη μυθολογία μας, ή τουλάχιστον μια μορφή αυτής. Ο πιο αρχαίος και ταυτόχρονα αποδοτικός τρόπος να περάσει συμπυκνωμένη γνώση στις νέες γενιές είναι οι ιστορίες, ανέκαθεν ήτανε. Σε ένα 4χρονο παιδί δεν μπορείς να μιλήσεις για έννοιες όπως η ηθική, η δικαιοσύνη, τι είναι σωστό και τι λάθος. Μπορείς όμως να το δείξεις τον αγαπημένο του ήρωα να έρχεται αντιμέτωπος με όλα αυτά τα ηθικά διλήμματα και τις καταστάσεις, όπου μέσω των πράξεών σου δείχνεις το ποιόν σου. Οι εισαγωγικά θεοί ενός πολιτισμού, κατά μία έννοια εννοείται, είναι όλες οι αξίες και τα υψηλά ιδανικά τους προσωποποιημένα. Οι σύγχρονοι ήρωες είναι οι θεοί σε εισαγωγικά πάλι του σήμερα, και ας μην αποτελούν κομμάτια οργανωμένων θρησκειών, και βεβαίως ας μην έχουν και λάτρεις και ακολούθους. Όμως πλάθουν συνειδήσεις εκατομμυρίων παιδιών, τα οποία στο μέλλον θα είναι οι επόμενοι ενήλικες, και παρότι μας φαίνεται κάπως αστείο, πολλά παιδιά εσωτερικεύουν όλα αυτά τα ιδανικά που τους ενσταλάζουν οι ιστορίες των αγαπημένων τους ηρώων και τα κάνουν κομμάτια του χαρακτήρα τους. Τώρα, κάνοντας μια ελαφριά στροφή προς το κυρίως θέμα, πολλές φορές, σχεδόν όλη μας στην ενήλικη ζωή μας, θα αναρωτηθήκαμε γιατί να κάνουμε το καλό. Βλέπουμε πολλούς τυχοδιώκτες και καιροσκόπους να πετυχαίνουν στη ζωή με ψέματα και απάτες και σκεφτόμαστε μήπως εμείς είμαστε τα κορόιδα και μήπως παίζουμε κάπως λανθασμένα το παιχνίδι της ζωής. Όμως αν όλοι αρχίσουμε να σκεφτόμαστε έτσι, τότε θα οδηγήσουμε τον κόσμο να μετατραπεί σε μια ασταθή ζούγκλα στην οποία κανείς δεν θα έχει ποτέ το αίσθημα της ασφάλειας. Όταν καμιά φορά πετυχαίνουμε ανθρώπους που μας βοηθούν, δίχως να έχουν κάποιο όφελος από αυτό, ακόμα και κάτι απλό, για παράδειγμα κάποιος μας βοηθάει να ανεβάσουμε τη βαριά βαλίτσα μας στο αστικό, μας αρέσει και χαιρόμαστε, αλλά το θεωρούμε κάπως δεδομένο και αυτονόητο. Όμως δεν είναι. Όπως και εμείς, έτσι και αυτός, ίσως κάποια στιγμή να έχει κάνει αυτό τον εσωτερικό διάλογο και να έχει αναρωτηθεί εάν αξίζει να είναι καλός άνθρωπος. Διότι αυτό πολλές φορές όχι απλά δεν εκτιμάται, αλλά ενίοτε κάποιοι μπορεί να το εκμεταλλευτούν και εν τέλει ίσως καταλήξει και ζημιωμένος. Όμως το επιλέγει. Και αυτό έχει όλη την αξία του κόσμου. Ο Σούπερμαν λοιπόν αντιπροσωπεύει ακριβώς αυτό το πράγμα. Έχει τη δύναμη να κάνει τα πάντα, να έχει τα πάντα και να καταστρέψει τα πάντα. Όμως επιλέγει να κάνει το καλό, ακόμα και όταν είναι εις βάρους του πολλές φορές. Ο Σούπερμαν είναι η προσωποποίηση του ηθικού και δίκαιου ανθρώπου, γιατί δεν είναι ηθικός επειδή τον αναγκάζει η αδυναμία του, αλλά επειδή το επιτρέπει η δύναμή του, και αυτό είναι που τον καθιστά ήρωα. Τώρα ερχόμαστε κάπως περισσότερο στο κυρίως θέμα, σχετικά με τον Σούπερμαν και τον υπεράνθρωπο του Νίτσε. Ο νιτσεϊκός υπεράνθρωπος δεν αναφέρεται σε ανώτερες σωματικές ικανότητες, δεν τον φαντάζεται σαν το πιο δυνατό ή το πιο γρήγορο, αλλά ούτε και ως κάποιον που είναι μια υπολογιστική διάνοια που μπορεί να λύσει εξισώσεις στο μυαλό του και να μάθει 10 γλώσσες σε μία μέρα. Ο υπεράνθρωπος είναι ένα ψυχολογικά ανώτερο και τελειοποιημένο «ον». Το ενδιαφέρον λοιπόν είναι ότι ο κινηματογραφικός ήρωας Σούπερμαν άπτεται κατά κάποιον τρόπο του νιτσεϊκού ορισμού. Ο Σούπερμαν κατέχει εξ αρχής σωματικά ανώτερες ικανότητες. Επίσης, ο εγκέφαλός του είναι δομικά καλύτερος από των ανθρώπων και ανώτερος, καθώς μπορεί να επεξεργάζεται πληροφορία σε ρυθμό δραστικά ταχύτερο, ώστε να μπορεί να λειτουργεί όταν αυτός κινείται με τεράστιες ταχύτητες. Όμως ο Σούπερμαν στην αρχή είναι ο Κλάρκ Κέντ. Παρότι έχει όλες τις ικανότητες που τον κάνουν υπεράνθρωπο με τη μη νιτσεϊκή έννοια. Τι διαχωρίζει λοιπόν τον Κλάρκ Κέντ από τον Σούπερμαν? Το στοιχείο του νιτσεϊκού υπερανθρώπου, η ψυχολογική ανωτερότητα και ο αυτοέλεγχος. Έως ότου ο Κλάρκ αποκτήσει επίγνωση της δύναμής του και μάθει να την ελέγχει, ώστε να μπορεί να ελέγχει τον εαυτό του με στόχο να δρά μόνο κατά βούληση, δεν είναι ο Σούπερμαν. Σούπερμαν
γίνεται όταν γίνει ένας υπεράνθρωπος όπως τον συνέλαβε ο Νίτσε. Αυτά για σήμερα και ευχαριστώ που με ακούσατε.